Γεια σας, το πρώτο βίντεο για σήμερα. Εδώ κάτω από μια πέτρα κάτι ακούω. Να το ελέγξουμε καλύτερα. Να βάλουμε και το βάθος. Έγραφε 9 εδώ πέρα. Κάτω. Πρέπει να το δούμε. Το βάλουμε και στο πιο ελαφρύ. Εδώ πέρα μας δείχνει κάτι. Πάμε να φέρουμε τα εργαλεία. Οκ. Σε λίγο πάλι μαζί. Όπως βλέπετε έχουμε τα πάντα. Τσεκούρια, φτιάρια, μαχαίρια, όλα χρειάζονται στην εξοχή. Γιατί είναι δύσκολα με τα ζώα του βουνού. Λοιπόν, συνεχίσουμε να δούμε τι χτύπησε. Τα λέμε συνέχεια. Σε λίγο. Σκάψαμε λίγο. Πάμε να δούμε. Αυτό λέει 8. Είναι πιο βαθιά. Το 9 λέει εδώ. Τι γίνεται από εδώ πέρα κάτω. Κάτι γίνεται. Θα το ανακαλύψουμε σύντομα. Θα σκάψουμε κι άλλο. Σκάβουμε. Ακούγεται όλο και πιο βαθιά. Πρέπει να μετακινήσω το βράχο αυτό, ναι. Σε λίγο.